Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω στο πρώτο βίντεο, το οποίο βίντεο έχει να κάνει με ασυναρτησίες, ηλιθιότητες και πάνω από όλα πράγματα τα οποία δεν βαδίζουν στην ανθρώπινη λογική. Σε αυτό το πρόγραμμα το οποίο θα παρακολουθήσετε τώρα είναι άσχετα κλιπάκια, τα οποία τα περισσότερα, για να είμαι ειλικρινής, είναι League of Legends και λίγο Lethal Company. Ελπίζω να χάσετε μερικά εγκεφαλικά κύτταρα και καλή απόλαυση. Πολύ. 2308. Εντάξει, Άρα. πάση μόνο του. Μου σκότσα το point and click. Ω, μαλάκα. Play bot. Γιατί ρε εσύ. Είπα, don't tempt me. Μου έκανες ulti και round attack. Βασίλη, όχι. Οκ. Ναι! Ναι, μα δεν με έχεις, δεν έχεις να πει. Πω. Πεθαίνει το μάνα. Εδώ πέρα εικόνα. You are dead, my friend. Δεν άμυσε αυτό, εντάξει, οκ. Έρχομαι. Genius, πέρασε μου μέσα και δεν με πέτυχε και ούτως. Ανιανιανιανιανιανια. Το skill. Εσύ δεν μπορείς, δεν μπορείς. Κλάψε. Φρομάζ. Δες εδώ τις άνθρωποι. Εγώ σου είπα να μην το κάνεις, δεν μ' άκουσες. Φρομάζ. Αυτό το shit μου έλεγα, μ' άρεσε. Oh my god. Έχει σκυλθεί! Φεύγουμε είναι ο Βίργκο. Το ταγκάρω. Αυτό δεν ταγκάρω όμως. Οπ. Ήταν τόσο καλό αυτό. Γιατί πήρα ρίβαν κιόλας. Άμα είχα Q, Τα βυζιά μου πρέπει να μείνουν πίσω για να σωθούν. Αμήν δεν είπε kids Βέντερλίστ. Νόμιζες ότι θα ανοίγαγες τα βυζιά μου. Πάλι καλά. Αγχώθηκα ότι νόμιζες ότι είχες τέτοιες πιθανότητες. Τα βυζιά μου πάντα νικάνε. Πάντα. Always. Learn from... Μαλάκα, τι τεράστιο shield ήταν αυτό, Jesus Christ. Μαλάκα το Ρίγκαρ θα σπάσει break character. Σπάσε χαρακτήρα. Ναι, αυτό λέμε. Πάμε base. Ωραία, είμαι η πιο όμορφη γυναίκα. Φρομάζ. Τα κατάφερα. Σας έσωσα. ο Λεωνίδας, λίγο. κλασικός και Αλβανός ρε μαλάκα. Είναι αστείο πλέον. Χαχα, ain't that fun. Μάλλον, δεν μπορώ. This bullshit works. Το χαρτό σου, χαχα. Κάνον. Βάραγα μου, το μην κάτσε ακίνητος. Μαλάκα, είδες τον Bluetooth Nautilus που πάει να μ' αρέσει τον Dimo και χτυπάει εμένα! Μαλάκα αυτό, replay, θα το δούμε στο replay. Oh, I'm about to die. Oh my god, τον πήδηξα όμως. Άσε, ο Μπρο το έκανε τσόκ νομίζω.
Όχι, το τάτσι δεν έχει. Φυσικά και δεν έχει. Αριστοτάδη που είσαι για το πίσω. Πλάς. Μαλάκα Γρηγόρη! Μαλάκα Γρηγόρη! Πάμε λίγο. Μαλάκα! Πού είσαι? Κάτω κατέβηκα, πήρα από τη μία πόρτα, δεν φαίνεται να έχει. Πάλι άλμα. Έχει κλειδί από την άλλη. Που έχει κλειδί από την Μην άλλη. το κάνεις. Σίγουρα. Μην κάνεις το άλμα, είναι δύσκολο. Μπορώ να το κάνω, μπορώ να το κάνω. Μην το κάνεις. Ω, τουρετάκι! Alright. Τώρα δεν πάμε από εκεί τότε. Πάμε από εδώ. Πηδήξτε μωρί χέστρες. Κους, φίλοι μου. Δεν θα ρίξω τι ήταν, αλλά... Ξέρω Μάγκα, κάποιον που μάγκα. θα πηδούσε. Θα πηδήξω εγώ. Και πώς το λένε. Εγώ. Όχι, δεν έχει κάτι εδώ. Από εδώ κατεβήκαμε έτσι, ναι, από εδώ ήρθαμε. Θες να το κάνεις? Εδώ. Δεν πήδηξε καν! Well, Μαλάκα, γαμώ το game είναι μπαγκαρισμένο, Φίλιππε. Ρε, πατάω spacebar και απλά πάει ευθεία. Ρε μαλάκα, απλά πηδάς πάνω It was at this moment that he knew. He fucked up. από την μπάρα και πέφτεις. Και δεν μπορούμε να πάμε πουθενά. Α, ναι. Δεν μπορούμε να πάμε να πηδήξουμε από δίπλα. Άμα πηδήξεις από το πάνω που είμαι. Αλλά μετά πώς θα φύγεις? Όχι, εννοώ να πηδήξω έτσι από εδώ δίπλα. Δεν μπορείς γιατί είναι η πόρτα. Και τώρα πώς θα μπεις μέσα? Α, έχει από πίσω σου mine επίσης. Δεν, εντάξει, δεν πειράζει. Για βγες. Oh my god, μαλάκα. Άρε Κώστα. Δεν πειράζει. Λέω μη το κάνει. Ευρώ, έλα. Γυναίκα, σε αγαπάω, σε εκτιμάω. Μου βρίζεις τον παπάκι. Ευχαριστώ άντρα μου. Γι' αυτό είσαι άντρα μου. Γι' αυτό είσαι ένα αγόρι. Εσύ Νικολάκη είσαι το καλύτερο παιδάκι με το πιο μεγάλο κεφαλάκι και το πιο ωραίο καπελάκι. Και μου βρίζεις τον παπάκι. Ευχαριστώ πατέρα. Ευχαριστώ πατέρα. Εσύ Θανάση. Τη μάσκουλη, τη μάσκουλη. Μισό. Μπάιντερ. Όχι, δεν φαίνεται ότι στριφογυρίζω. Όχι. Biden Blast. Άλλασε πατέρα. Έτσι λοιπόν, Θανάση. Λίγο τρελός, δεν πειράζει όμως παιδιά. Αλλο. Κάτι μου λέει πέθανε. Ποιος πέθανε? Ο Νίκος είναι νεκρός λογικά. Και εσύ? Έλα. Λοιπόν, μπαίνω μέσα. Ο Νίκος είναι dead. Οκ. Πάμε, Να κάτσει στο πάτωμα. πάμε. Έχει κάτι στο πάτωμα, what? Πάμε, όλα τα παιδιά. Πε. Πεθάνω, σκάφη. Φίλε, σε ένα σημείο που δεν είναι τόσο φόγγι. Νίκο, Ναι, δεν είναι τόσο φόγγι. Μίκο. Δεν με κάνει μέσα. θα έχει αράχνη πάλι εδώ. Yay. Πω, Φίλιππε, πού είσαι παιδί μου? Τίποτα, είμαι μέσα. Απλά έχει πολύ static το κλείνω. Ναι. Ω, μαλάκα. Μαλάκα, εδώ πέρα. Fuck. Μαλάκα, Jesus Christ. Ω, μαλάκα, δεν μπορώ να τρέξω. Άμα σκάσει Giant, είμαι cooked. Μάγκα. Ναι, κάποιος πέθανε.
Νομίζω ο Νίκος πέθανε. Λοιπόν, αυτό το artifact που... Μην το πιάσεις, σκάντα μας αυτό, radioactive cell. Ναι, apparently έχει τέτοιο. Έχουμε teleporter, by the way. Ωραία. Αλλά guess πεθάνατε όλοι. Και εγώ έχω φάει slow από το απολύτως τίποτα. Και δεν με αφήνει να κατεβώ. Nice. Yep, δεν μπορώ να τρέξω. Δεν ξέρω γιατί πάω τόσο αργά. Αλλά νομίζω μέχρι τότε θα σας πω μια ιστορία. Να πέρασε λίγο πιο ευχαριστώ η ώρα. Έχουμε και λέμε που μια φορά και έναν καιρό. Ήμουν εγώ που προσπαθούσα να περπατήσω. Αλλά για κάποιο λόγο δεν μπορούσα να περπατήσω. Γιατί πάτησα μάλλον σε σκατά και ο χαρακτήρας μου έχει αλλεργία σε σκατά. Και εύχομαι να μην σκάσει giant. Αλλιώς είμαι cooked. Και ναι. Το ξέρετε ότι τα δελφίνια είναι ζώα? Εγώ ναι. Ωραίος είναι σήμερα ο ήλιος, Ίσως σας τραγουδήσω κάτι. Ωραία, που νομίζω του βλέπω giant μακριά. Ή απλώς είναι ο χαρακτήρας μου που κουνιέται wibbly wobbly. Πω, μαλάκα. Σε τι πάτησα ο άνθρωπος. Ούτε sprint δεν μπορώ να δω πώς θα ανέβω τα σκαλιά. I'm sure it all worked out just fine. Όταν φτάσω. Τέλεια. Γιάννη, δεν μπορώ να δω τα ηλίθια μηνύματά σου. Λεωνίδα, πεθαίνω από την ταχύτητα. Ανακάσου, εγώ τι να πω. I am speed at this moment. Λέτε να είναι αυτό... Ρε παππού. Ας τα χρόνια. Λέτε αυτό να είναι temporary. Ελπίζω να είναι temporary. Temporary είναι. Πρώτος μαλάκας. Δεύτερος μαλάκας. Και τρίτος μαλάκας. Άντε, σας κουβάλισα βλέπω για χιλιοστή φορά. Από εδώ ήρθαμε πάνω. Εδώ ευθεία. Slit your fucking face wide open, yeah? Ο αρχίδος πάστης. Δεν έχω βρει τίποτα. 1-2-1-2. Λαβώ. Ω, hello. Πήρα teleporter και είμαι εδώ. Hi. Πόσα μου δίνεις? Έχει teleport trap εδώ. Ω, Mimic, φύγε! Οκ. Αχ, εδώ είμαστε, πόρε, πούστη.
Μην τρέχεις, μην τρέχεις. Δεν παθαίνει κάτω αυτό ρε. Παθαίνει. Άντε φύγε, τι να σου πω. Πάλι καλά που δεν παθαίνει κάτι, Είσαι βλάκας. Μάλιστα. 3-3-73. Ο μπρο μου το... Ρε ζω μου το κλείσες. Μαλάκα είσαι ηλίθιος. Παρακαλώ. Πες μου πόσο ηλίθιος είσαι από το 1 μέχρι το 10 για να ξέρω. Ναι. Έχεις βάλει moon. Γιατί πάμε σε αυτό τώρα. Γιατί έτσι.